Και το δεύτερο θα είναι για τον Ολυμπιακό. Ένα μικρό κομματάκι για το σύνδεσμο. Γιατί, το πιο καλό είναι αυτό το όρο. Δώσα και τα κομμάτια φωνικά. Και το επόμενο είναι Στο Σάκη. για τον αδερφό μας το Γέννη. Και το νούμερο 7. Ναι, Πού για χτες λέμε στο 7, το χτες. να κόψουμε. Δεν θα κόψουμε πολλά τώρα ένα-ένα, αλλά ένα που θέλω να κόψω οπωσδήποτε είναι για το Σάκη εδώ που είπαμε που τον ανεχόμαστε. Όλα αυτά τα σκάλια. Δεν είναι ούτε μικρό ούτε μεγάλο, ένα νορμάλ κομμάτι. Σάκη. Εύχομαι να το κερδίσω και να το χαρίσω. Κόβουμε τα κομμάτια. Κόβουμε και